Οι αγγελοκαρχαρίες είναι είδη καρχαρία με επίπεδο σώμα, με 3 είδη να βρίσκονται στη Μεσόγειο, τον αγγελοκαρχαρία, την ακανθορίνα και τη ματορίνα. Όλα κατατάσσονται ως κρισίμως κινδυνεύοντα στην κόκκινη λίστα της IUCN, λόγω της μείωσης του πληθυσμού τους ως αποτέλεσμα της ιστορικής υπεραλίευσης από στοχευμένες αλλιευτικές δραστηριότητες, της τυχαίας σύλληψης στη σύγχρονη αλληλεία, καθώς και της απώλειας και υποβάθμισης των ενδιατημάτων τους. Αντιμετωπίζουν υψηλό κίνδυνο εξαφάνισης και η διατήρηση και πώλησή τους απαγορεύεται από τον νόμο. Σε αντίθεση με τους οστεϊχθείες, οι οποίοι μπορούν να γεννήσουν δεκάδες χιλιάδες αυγά κάθε φορά, οι αγγελοκαρχαρίες γεννούν μόνο 7 με 25 μικρά τον χρόνο, γεγονός που καθιστά την αναπαραγωγή τους αργή και δυσχεραίνει την αποκατάσταση του πληθυσμού τους. Είναι επίσης ένα βενθικό βυθόβιο είδος, γεγονός που τους θέτει σε κίνδυνο να πιαστούν σε αλλιευτικά εργαλεία. Όταν αλλιεύονται τυχαία, η ασφαλής απελευθέρωσή τους είναι κρίσιμη για την αποφυγή περαιτέρω μείωσης του πληθυσμού τους. Πώς να χειριστείτε με ασφάλεια? Η ανατομία των καρχαριών τους καθιστά ιδιαίτερα ευάλωτους εκτός νερού, οπότε η προσεκτική μεταχείριση και η γρήγορη απελευθέρωσή τους είναι ζωτικής σημασίας για την επιβίωσή τους όταν αλλιεύονται. Ψαράδες. Δώστε προτεραιότητα όταν ένας αγγελοκαρχαρίας έχει πιαστεί στα δίχτυα σας. Ξεμπλέξτε προσεκτικά τον καρχαρία για να αποφευχθεί η βλάβη του. Μειώστε την επαφή και στηρίξτε τον καρχαρία με το ένα χέρι κάτω από το σώμα και το άλλο χέρι κρατώντας την ουρά. Ποτέ μην τον σηκώνετε από την ουρά, τα πτερίγια ή τα βράχια. Η απελευθέρωση πρέπει να γίνεται προσεκτικά, κατεβάζοντας τον καρχαρία όσο το δυνατό πιο κοντά στην επιφάνεια του νερού. Μην πετάξετε τον καρχαρία. Τα θηλυκά άτομα μπορεί να εγκυμονούν και όλα τα ζώα θα πρέπει να απελευθερώνονται με προσοχή. Αναφέρετε την αλίευση χρησιμοποιώντας τον κωδικό QR που παρέχετε στο σκάφος σας ή επισκεφθείτε το Angel Shark Conservation Network. Παρατηρητές. Καταγράψτε την αλίευση λαμβάνοντας φωτογραφίες και μετρήστε το μήκος του καρχαρία από τη μύτη έως την ουρά, καθώς και το φύλλο του πριν από την απελευθέρωση και την αναφορά του, όπου αυτό είναι εφικτό. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας και ευχαριστούμε όλους τους αλλοίς που ήδη βοηθούν στην προστασία αυτών των απειλούμενων ειδών.